και λέω γύρω συνενάνω εγώ. Ούτε θέλω ούτε θέλω να πιω τη ζωή μου να δείξω. Πώς μ' αρέσει αυτός ο ήλιος, πώς μ' αρέσει αυτός ο ήλιος όταν βγαίνει το πρωί. Κι είναι βάσανο ο φίλος, είναι βάσανο ο φίλος που φωνάζει η φωνή. Εκτός και αν αποφασίσει να βρέξει. Αυτό είναι δικό αυτό. Ναι, νομίζεις μια πολύ καλή ιδέα. Θέλουμε γύρω στις 2 ώρες. Για να κατέβουμε. Ωραία, πόσο θέλουμε για να πάμε? Τίποτα, αφού είναι με τα 20 ταξί. λεπτά. Αν φύγουμε στις 8. Ναι, αν θα έχουμε έρθει εδώ πέρα έτσι και λίγο μπροστά. Αυτό λέω, Άντε, τυχερό. Ευθύμη, αν κατέβουμε εδώ κατά τις 7.30, πάρουμε πρωινό και ανέβουμε, 11 η ώρα μπορούμε να είμαστε κάπου το αργότερο. 7.30 ώρα δεν είναι ανοιχτά τίποτα να κάνουμε. Για να πιούμε καφέ δεν θα είναι ανοιχτά. 9 η ώρα μου έχει πει ο Γκρέι. ¿Tienes? $5. Kaşeran taksi με maaşlar renkli can koydum. Στο δάκρυ δεν βρίσκω άκρη, δεν βρίσκω γιατριά. Εμείς φιλιόμαστε Μέσω κάμερας. μέσω κάμερας. Το είδη. Στην Πάρο, σε μια περιοχή που δεν έχει τίποτα. Θεσσαλονίκη υπερχαούρου. Εκεί που δεν έχει τίποτα. Μ' αρέσουν αυτές οι φιλοσοφικές συζητήσεις μες στην πισίνα. Ανέξυπνο.